επειδή δεν έχεις τόσο καλή τεχνική κατάρτιση, να κάνεις κάποιο λάθος γιατί έχεις κουραστεί, γιατί θα λειτουργήσεις πιο βιαστικά. Μα είναι κλασικό όταν τα πόδια δεν ακούνε. Δεν είσαι πάνω στην μπάλα στη σωστή τοποθέτηση και προσπαθείς να κάνεις κάτι απλά για να επιστρέψεις την μπάλα, οπότε πέφτεις σε λάθος. Ενώ το μυαλό ξέρει τι θέλει να κάνει, αλλά δεν μπορεί να υποστηρίξει το σώμα σου αυτό το οποίο θέλει. Γι' αυτό μετά βλέπεις τον κόσμο και αρχίζει να κάνει γυμναστική, να υποστηρίξει. Ένα λάθος που κάνουν οι άνθρωποι τώρα που έχουν γνωρίσει το πάντελ, έρχονται 3-4 φορές την εβδομάδα να παίξουν μόνο πάντελ. Δεν γίνεται έτσι. Θέλει και υποστήριξη. Ναι, θέλει και ενδυνάμωση. Δηλαδή θέλει και παράλληλα και άλλα πράγματα, γιατί μετά έχουμε πολλούς τραυματισμούς. Φλάσεις, τραβήγματα κτλ. Γιατί δεν γίνεται να πέσει μετά μότος ατυχώς, να υποστηρίξει τα χέρια, τους ώμους, τα πόδια. Set point παρακολουθούμε, έτσι. Δεν έχει άλλο τώρα εδώ, γιατί τους βλέπω να το πηγαίνει και αυτό η Σομαλία. Πρώτο set λοιπόν στην ομάδα με τα λευκά. Κατέκτησε το tie break και προηγείται πλέον με 1-0. Και όταν τους κάλεσα προχτές τηλέφωνο, τους λέω ξεκινάμε με εσάς στο υλικό στις 12 η ώρα. Όχι, μου λέει στην ηλικία μας να κλείνουμε στις 50 λεπτά. Ναι. Εγώ δεν ξέρω την παραμυθικά, αλλά μου λέει εντάξει, θα αρχίσει. Μην πάτε τις λάμπες, δεν παίζετε μαζί μου. Πολύ δύσκολο. Forty love. Το λένε σωστά. Σωστά, ναι. Πραγματικά δηλαδή ρίσκη κίνηση 40-0. κέριο σημείο. Championship point. Πολύ ωραίο σερβίς. Και ο Νολούκ ήταν πριν. Και αυτή η άμυνα. Μια ακόμη. Περνάει το φιλέ η μπάλα. ...40-15... ...δύο ακόμη championship point... ...τους λευκούς... ...40-30... Σας έχω πει εγώ αυτή την κίνηση δεν. Δεν σ' ακούνε, Γρηγόρη. Όχι, για μένα το λέω. Χάνεις την ψυχραιμία. Δεν σ' ακούνε, έπρεπε να σ' ακούνε. Λεπτομέρειες θα την διάβαζε στο πρώτο σετ. Refuse to lose και από τις δύο ομάδες. Εκεί που κάνεις το λάθος να ξεγράψεις μία από τις δύο, κατευθείαν συμβαίνει κάτι για να επιστρέψουν. Γι' αυτό είναι άλλωστε και τελικός, έτσι. Ναι. Το συζητούσαμε και νωρίτερα, το πως αυτές οι ομάδες που βλέπουμε στο τελικό έχουν γίνει πολύ καλύτερες, γιατί για να φτάσουν εδώ έχουν παίξει μέσα σε συνθήκες τουρνουά, όχι απλά παιχνίδια πάμε για just for fun, με πολλούς διαφορετικούς αντιπάλους, οπότε και λάθη που έχουν κάνει έχει βοηθήσει τις ομάδες να γίνουν καλύτερες. Έτσι ακριβώς είναι. Πιο πολλά παιχνίδια παίζει με τους διαφορετικούς αντιπάλους. Αυτό που λένε οι προπονητές και στα υπόλοιπα αθλήματα, οι συνθήκες αγώνα είναι κάτι άλλο. Άλλα τα φιλικά. Φιλικά είναι κάτι διαφορετικό. Όταν μπαίνεις σε μια ροή αγώνων και συμμετέχεις σε μια διοργάνωση, δεύτερη ευκαιρία. Σώθηκε η μπάλα. Καλό το Τζέμι αυτό. Πλοία με ένα πολύ γλάρα. Πάρωσε από το Νούκου. 30-15. Για τη Μεγκλάρα και Μεθενίτου που σερβίρουν. Κοντάς πίσω στο σκορ, Ούσες πίσω στο σκορ με 3-5. Κάρφωμα 40-15.
Μητριάδη. Το backhand. Ενώ θα περιμέναμε αυτό το ζευγάρι να έχει βγάλει όσο περνάει ο χρόνος κόπωση, νομίζω ότι είναι λες και ταιριάξανε περισσότερο και γίνεται πιο ανταγωνιστικό μεταξύ τους το παιχνίδι. Δηλαδή φορμαρίστηκαν. Δύσκολο γκέλ και δύσκολη και επιστροφή εδώ στην άλλη. Πολύ. 5-0. Δυναμικό, πολύ δυναμικό ξεκίνημα για Κατσικογιώργο και Ποζέτσκης. Έχουν δείξει από νωρίς τις διαθέσεις τους σε αυτό το πρώτο σετ. Ένα δίδυμο παικτών που, όπως είπατε και εσείς, έχει μεγαλώσει μέσα στο τένις και στη συνεχεία ασχολήθηκε και με το πάντελ. Τα 6 του ο Ορέστης Κατσικογιώργος ασχολείται με το τένις. Από λίγο πολύ μακριά την πρώτη θέση. Θα κάνουμε τα δύο χέρια. Ο Ζέσκης. Ψιλιλόμπα στη διαγώνιο, δεν θα βγει. 30 όλα. Σαράντα 30. Και γενικά να τολμήσω να πω και το τουρνουά. Και το τουρνουά. Αβαντάζεται μεταξύ για το δίδυμο που τότε μας υποκίνει και το φαβορί. Όπως και να έχει, εσείς που μας παρακολουθείτε, μην απογοητεύεστε. 4-1. Γίνονται εκπλήξεις. Όχι, δεν το είπα γι' αυτό. Το είπα για την ταύτιση που μπορεί να έχει ο καθένας με το επίπεδο. Εντάξει, το πάντελ είναι ανοιχτό σε όλους, έχει και πολλούς beginners που προφανώς με ευκολία σιγά σιγά μπορούν να συμμετέχουν. Just for fun είναι όλοι. Τι διαφορά βλέπετε εσείς τώρα με αυτό το παιχνίδι με το πρώτο που κάνανε το πρωί? Μας έκανε φοβερή εντύπωση ο παίκτης που έπαιζε πριν στο μεικτό, ο Κατσικογιώργος. Φαντάζομαι ότι ο Κατσικογιώργος δεν είναι καν B. Αυτό του λέγαμε. Όχι, δεν είναι. Ναι. Τώρα έχει ξεκινήσει 5 μήνες. Ναι. Δηλαδή εδώ δεν μπορεί να σταθεί να πάρει, να ξέρετε, γκέι. Ναι. Έλεγες εκεί, δεν μπορώ να μπω. Μπορούμε να πούμε, ναι. Εντάξει, okay. Τώρα εδώ αλλά δεν είμαστε και για εκεί. Καλά, και αυτά τα παιδιά παίζουν 10 φορές τη εβδομάδα. Εντάξει, αυτό δεν παίζουμε τόσο πολύ. Αλλά μας ενδιαφέρει, είναι πολύ παρεΐστικο. Ερχόμαστε σαν παρέα, σαν τετράδα ή δύο με άλλους δύο. Και γενικά όσο περισσότερο ασχολείσαι. Πολύ ωραίο χτυπημά. Φανίδης και 40-15. 40-15. Πολύ ωραία άμυνα. Έχει πει ένα δεύτερο μπαλάκι στο γήπεδο από τον διαιτητή. Μάλλον υπήρχε ένα μπέρδεμα. Θεώρησε ότι ο πόντος ήταν τελειωμένος. Συμβαίνει. Μπράβο, πολύ ωραίο. Ωραία άμυνα, μπράβο. Χάλασε καλό ραλί εδώ. Χάλασε, ναι, καλό. Άθελα. Καλό. Μας τι όρι μέσα. Ίσως να ήταν και ο πόντος του παιχνιδιού. Τζάμι 5-1. 5-1. Κάπου εδώ πρέπει να ετοιμαστούμε για το επόμενο ημιτελικό, μου φαίνεται. Σίγουρα θα είναι πολύ πιο... Πολύ ωραίο χτύπημα, χωρίς να βλέπει. Συγκεκριμένα από το ποδόσφαιρο, νομίζω ότι θα αρχίσουν και τα ρούχα να μπαίνουν σε αυτήν την διαδικασία.
να υπάρχουν είτε γυλαίκα είτε εσωτερικά, Έτσι, στα οποία ακριβώς. θα γίνεται πλήρης καταγραφή όχι μόνο παλμών και πόσο έτρεξε ένας αθλητής, αλλά και το heat map του που ακριβώς δραστηριοποιήθηκε και ακόμα και για τα χτυπήματα. Δηλαδή μπορεί να μπει και το μπαλάκι στο παιχνίδι. Έτσι ακριβώς. Είμαστε τώρα και σε μια. Αυτή είναι η επόμενη στόχευση του πάντελ, του κλαμπ μας, είναι να δούμε αν μπορούμε, γιατί έχουμε ήδη μια συνεργασία, αν θα μπορούσαμε να υποστηρίξουμε σε ή μη επαγγελματικό, γιατί μιλάμε για μη επαγγελματικό επίπεδο, Ναι. μια τέτοια Αναβάθμιση. ναι, προς τους παίκτες, δηλαδή μια τέτοια υπηρεσία. Είναι κάτι που το παλεύουμε, θα το δούμε. Ελπίζω να το καταφέρουμε. Αλλά εντάξει, η τεχνολογία δεν σταματά να εξελίσσεται και μπαίνει παντού σε όλα τα αθλήματα. Έτσι είναι λοιπόν να μπαίνει στο πάντελ. Οπότε και εσύ όταν έχεις ένα χώρο. 30 όλα. Περέκταση για την επιστροφή, αλλά Πολύ δυνατό Και χτύπημα Κασίς. του Τασί, ο οποίος με αυτόν τον τρόπο παίρνει το game για την ομάδα του και κάνει το 5-2. μια ανάσα ουσιαστικά από το 2-0. Μια σε αυτό το τελικό πραγματικά. Με τις καλύτερες στιγμές, τις πιο εντυπωσιακές φάσεις του 7ου game. Βρήκε νικητές τους Τασί και Κασί με 5-2. Έχουν πλέον ένα game από την εξασφάλιση της συμμετοχής στον μεγάλο τελικό, και όπου βρίσκονται ήδη από τον πρώτο ημιτελικό Σύρπος και Μανδαλενάκης. Το έκαναν 4-1. 13 λεπτά Ως τώρα, τώρα. καθαρού χρόνου. Ωραίο πλάνο, ωραία καταστατικό. Ναι. Μπράβο εδώ στο βαν. Συνάδελφοι, Μέρες που καλύπτουν Συνάδελφοι, εδώ. άμα θέλετε μπορούμε να σας δώσουμε για πρώτη φορά σαν συμβιβαία και την ευκαιρία να συμμετέχει κανονικά στη μετάδοση. του game. Μου μάθες πριν το ματσάτσα Ναι. και το έλεγα 4 φορές. Το είπες? Ναι. Το θέμα είναι ότι έχω μείνει μόνο στο ματσάτσα, πρέπει να πω και τίποτα. Περίμενε. Εκτός μας είναι εύκολο, εντάξει. Πες μετά θα βρούμε, θα έχει πολλά. Ναι, Είναι αυτό που χτυπάει στο τζάμι, βγαίνει έξω στο πλάι. ναι. Εντάξει, αν τα μάθεις όλα πρώτη μέρα, εντάξει. Έγινε. Άλλο είναι. Ακόμα μια φορά. Φοβερή ευθύνη. Είναι λες και είναι μοτίβο, επαναλαμβάνεται. Δεν έχουμε ακόμα. Βάζει φίλε η μπάλα, δίνουν σερί διευκολωμένων. Πολύ έξι. ωραίο ράλι, εξαιρετικός πόντος Βρήκε την της γρήγορα. Μαδένογλου. Εκεί δεν υπήρχε περίπτωση. 0-15. 15-0. Πώς έρευε. Μέσα ήτανε. 30-0. Δύο πολύ όμορφα χτυπήματά σε αυτό το 10ο game. Έχουν δύο ομορφές υπέρ των Μαδένογλου και Ζαχοπούλου. 40. 40-0. Πολύ τα μοιρασμένο αυτό το δεύτερο σετ. Μα δεν νομίζω, ότι έχει κουραστεί. Τρομερό μπλοκ του Σαν Σύρκου. να ήξερε ακριβώς πού θα τη στείλει. Είναι το παιχνίδι του. Δεν είναι να το δείτε, δεν πάει τόσο πολύ, δεν κάθεται τόσο πολύ πίσω. Κάθε σημείο
του γηπέδου που λέμε για τους αρχάριους ότι πρέπει να κάτσεις εκεί, γιατί είναι no man's land, εκεί είναι, όλες οι μπάλες κάνε εκεί. Ναι. Καλά εκεί, εντάξει, για να το κάνεις αυτό πρέπει να έχεις χέρια, πόδια, πρέπει να έχεις το καλών πραγμάτων για να μπορείς να στέκεσαι εκεί. Και εμπιστοσύνη πολύ στον Ιτάσο. Full, στην full, άμυνα. full. 40-30. Στη συνέχεια. Ανταγωνιστικός πολύ ο τελικός τώρα και πολύ μοιρασμένος. Πολύ ψηλού επίπεδου. Κότς μια βέβαια την κάνουν πολύ και τα παιδιά που τους δείχνουν. Ναι, Οι λόμπες ναι. ουσιαστικά είναι ένας τρόπος να σε και να διέχει. Πολύ καθοριστικό κύριο. 40-30. Ακόμα και αν δεν πήρε κάτι, όπως δείχνει ότι δεν υπάρχει πόντος που τον αφήνει. Ναι, βέβαια. Μπάλα. Βαθύ σερβίς, το σμάς. Και η 25. 5-3. 5-3 στο δεύτερο σετ. Ένα γκέιμ μακριά, εξασφάλιση της πρωτιάς και της νίκης. Όπως και Μανδαλενάκης. Τώρα εδώ ή θα γίνει το, Σερβίρουν τώρα οι στάσεις. ή θα γίνει το 5-4. Γίνει η μπάλα και το fair play. Μέτρησε. Βέβαια. Ναι, βέβαια. 30-15. Επειδή αποχώρησε προς τα έξω, γι' αυτό το λόγο δεν είμαι βέβαιος. Την πάρα του. Κάσε και δεν 40-15. αμφισβήτηση για το 15. Νομίζω ότι βγήκε από μέσα του αυτή η διάθεση.